τα πελάρες λαλί μου. Εγώ ξέρω εσύ να με ρωτάς αν εσύ το τρακάχος. Ειρήνη, πώς πάει? Πάει καλά. Προπονήσεις πάνε καλά. Έχει 2 εβδομάδες. Ξεκινήσαμε και την προετοιμασία για το half marathon που είναι 16 του Νοέμβρη. Και για τα High Rocks που θα πάμε με τον Ανδρέα το Δεκέμβρη στη Στοκχόλμη. Ναι, οι προπονήσεις είναι λίγο intense. Εννοείται διπλές προπονήσεις τη μέρα, που η μια σίγουρα είναι το running. Η δεύτερη προπόνηση είναι το strength με conditioning work, workouts. Και επίσης έχουμε και προπονήσεις με τα αργομετρικά, που είναι extra aerobic volume μέσα στο training μας. Ναι, είναι ωραία όμως. Στο gym, κανονικά, ενώ τα μαθήματα μας είναι καθημερινά, τα classes, που εβάλαμε και έξτρα πρωινά classes τώρα. Εβάλαμε και κάποια classes τα οποία έχουν και το running μας μέσα που το δουλεύουμε. Ναι, πάνε καλά σε γενικές γραμμές. Σπουδαία είναι τα τέλειο πράγμα, κατάλαβες. Είδες ότι όλες οι ηλικίες μπορούν να τρέχουν. Δεν έχει ηλικία. Ναι, νομίζει ότι επειδή είμαι χρονών δεν μπορώ να τρέξω, ή το άλλο που ακούω είναι επειδή δεν έχω έξτρα λίπος ή έξτρα κιλά, δεν πρέπει να τρέχω, γιατί αν τρέχω να χάνω βάρος. Ναι, προφανώς ότι αν αρχίσεις κάτι έξτρα σε activity μέσα στη μέρα σου, σίγουρα να πρέπει είτε τροχάδι, είτε ποδήλατο, είτε οτιδήποτε, εννοείται ότι να αυξήσεις και το φαγητό σου, γιατί απλά είναι έξτρα calories μέσα στη μέρα σου. Ούτε εγώ ξεκίνησα. Δεν έτρεχα από πάντα. Δεν ξεκίνησα δηλαδή να πω ότι πάντα έτρεχα, πάντα ήξερα το feeling. Ευχαριστώ που εμπήκα σε το κομμάτι, γιατί μετά κατάλαβα πόσα benefits σου διάρκει και γενικά πόσο ωραία νιώθεις και μετά, αλλά και το να βλέπεις τον εαυτό σου πώς είναι ένα καρδιοαναπνευστικά να δουλεύει και να ξέρεις ότι αν μπορώ να τρέξω χιλιόμετρα, που παλιά μπορεί να ακούω 10 χιλιόμετρα, τρέξα 10 χιλιόμετρα και να λέω wow, 10 χιλιόμετρα δεν τα κατάφερες. Και τώρα τα 10 χιλιόμετρα να πω ότι ας πούμε, οκ, εντάξει, άντε πάμε. Ενώ να αρχίσω να πω το wow, άμα πω πάνω από 15. Τίποτε. Είναι κάτι το οποίο δεν μπορεί να το καταλάβει κάποιος αν δεν το κάνει. Θεωρώ ότι είναι και ικανότητα να το κάνεις τούτο. Την ώρα που τρέχω βασικά, σαν να ο εγκέφαλος μου να κάνει switch off. Δηλαδή, δεν μπορώ να δω γύρω μου, δεν μπορώ ούτε να σκεφτώ, ούτε να πω ας πούμε ότι έχει κάτι το οποίο να με κάνει να μπλεχτώ μες στον εγκέφαλο μου και να πω ότι πνίξαμε οι σκέψεις, άρα σταματώ να συγκεντρώνομαι στο τροχάδι. Στο μόνο που να συγκεντρωθώ είμαι στις αναπνοές μου. Δηλαδή και που την πρώτη μέρα που είπα «ΟΚ, Ειρήνη, ξεκινάς το είδος προπόνησης» και ευκήγα να τρέξω τα πρώτα 8 χιλιόμετρα που έκανα, είχα το mindset. Δεν μπορούσα να σκεφτώ τίποτε και χωρίς μουσική. Μπορεί να βάλω λίγη μουσική απλά για να πω ότι Ειρήνη, εντάξει, πρέπει να μείνεις focus και να πιένεις με έναν ρυθμό. Αλλά τις 9 στις 10 φορές είμαι χωρίς μουσική. Ενώ αρέσκει μου να είμαι εγώ και εγώ εκείνη την ώρα. Εντάξει, τούτον εξαρτάται από τον καθένα. Μπορεί κάποιος το εγώ και εγώ, δηλαδή ο χρόνος με τον εαυτό του να την ώρα μου τρέχει, μπορεί κάποιον να την ώρα στο γυμναστήριο, μπορεί κάποιον να την ώρα που να πάει μια βόλτα. Έχω πάρα πολλούς στο γυμναστήριο μου, μπορεί να μου πούν τούτη είναι η ώρα μου στο γυμναστήριο, είναι η δική μου ώρα, την οποία δεν θα φύγω κανέναν να μου την πιάσει ή να βάλω κάποιον άλλο ραντεβού μέσα στη μέρα ή οτιδήποτε. Είναι το πιο σημαντικό για να μπορείς να είσαι πρώτον ήρεμος και μαζί σου, αλλά να είσαι ήρεμος στην καθημερινότητα σου, να μπορείς να αφιερώνεις, καταρχήν να δεν αφιερώσεις χρόνο σε σένα, πώς θα έχεις την ενέργεια και τη δύναμη να αφιερώσεις χρόνο στον οποιοδήποτε γύρω σου. Και να ξεκινήσουμε από την οικογένεια. Δηλαδή, αν έχεις και οικογένεια, αν δεν μπορείς να αφιερώσεις χρόνο σε σένα, πώς να δώσεις το ίδιο feeling σε κάποιον άλλο. Άρα, ναι, θεωρώ ότι είναι προτεραιότητα το να βρίσκουμε χρόνο για τον εαυτό μας
Γι' αυτό και εγώ δεν αφήνω κάποιον να μου πιάσει την ώρα που γυμνάζουμε. Δηλαδή η ώρα που γυμνάζουμε είναι ένα ραντεβού, όπως έχω ραντεβού να κάνω μάθημα η ώρα 11, έτσι έχω το ραντεβού της γυμναστικής μου. Και η ώρα δεν θα κλείσω ούτε άλλο ραντεβού, ούτε θα φύγω να πω κάπου, ούτε θα βάλω κάποιον άλλο μάθημα. Είναι πάντα κλεισμένη. Εντάξει, λόγω δουλειάς, οι προπονήσεις δεν μπορούν να είναι όποτε θέλω, ό,τι ώρα θέλω και όση ώρα θέλω. Γι' αυτό κάνεις adjustments. Στη ζωή μας δεν μπορούμε πάντα να έχουμε ένα χ πρόγραμμα, το οποίο χ πρόγραμμα να ακολουθούμε forever. Μια γυμναστική είτε πρωί πριν ξεκινήσω τη δουλειά και η δεύτερη είναι το μεσημέρι, είτε η πρώτη μετά από κάποια μαθήματα που κάνω το πρωί και η δεύτερη πιο αργά το μεσημέρι. Έχω έναν gap βασικά, το οποίο σπάζω, κάνω τη μια και μετά την άλλη. Αλλά τα μαθήματα μου δεν επηρεάζονται, ούτε η δουλειά μου επηρεάζεται κάπου. Όσο να αυξάνω την προπόνηση, τόσο να αυξάνεται και το φαγητό. Δεν είμαι στα κιλά που ήμουν πριν κάποιους μήνες που έτρωα πολλά πιο λίγο φαγητό από ό,τι τρώω τώρα. Δηλαδή έτρωα περίπου 1500 θερμίδες σχεδόν κάτω. Και τώρα ενώ τρώω είμαι στις 2.500 θερμίδες για να μπορώ να πιέσω στις προπονήσεις, να βγαίνουν σωστά και να έχω και ενέργεια. Τώρα νιώθω πολλά πιο καλά μέσα σε τούτον το σώμα που μπορεί να κάνει πιο δυνατή προπόνηση, που μπορεί να τρέχει και να μην κουράζεται, που μπορεί να βάλει και παραπάνω κιλά στο γυμναστήριο, που έχει παραπάνω ενέργεια από το πρωί στη νύχτα, ενώ η άλλη Ειρήνη πριν κάτι μήνες ως το μεσημέρι η ενέργεια της ήταν 0. Νομίζω κάποιον να του αρέσει το πράγμα να το έχει για long term, απλά για να βλέπει 8.000 πιο έντονα από ό,τι τους βλέπει μετά από 5 μήνες. Το φαγητό είναι fuel. Δεν πρέπει να το βλέπεις γενικά ως κάτι άλλο. Γιατί απλά διάσου ενέργεια. Αν το δεις ως κάτι άλλο, τότε αρχίζει να γίνεται τοξικό. Δηλαδή έκανα κάτι, πρέπει να φάω. Στεναχωρέθηκα, πρέπει να φάω. Εν έφτασα στο που θέλω, δεν θα φάω τίποτε. Δηλαδή είτε να τιμωράς, είτε να κάνεις ρηγόρ τον εαυτό σου, αρχίζει να γίνεται κάπως toxic. Πρέπει να καταλάβουμε ότι το φαγητό διά μας ενέργεια, γι' αυτόν το τρώμε. Εγώ δεν μπορώ να το ταυτίσω ως κάτι άλλο μέσα στην ημέρα μου με τα activities που κάνω και με το lifestyle που έχω. Δηλαδή το μόνο μου προσφέρει ενέργεια. Εννοείται ότι ό,τι λέμε με βάση το φαγητό και την προπόνηση πρέπει να έχει πίσω του μια ομάδα η οποία να σε καθοδηγεί. Ναι, είναι ωραίο να τα λέμε, αλλά δεν έχεις κάποιον να σου ετοιμάσει το plan σου, να σου πει τι προπόνηση πρέπει να κάνεις. Με βάση την προπόνηση που πρέπει να κάνεις, πρέπει να τρώεις τόσο. Με βάση το στόχο που πρέπει να φτάσεις, πρέπει να έχουμε το τάδε φαγητό, τις τάδε ποσότητες που πρέπει να ακολουθούμε. Δηλαδή, κάποιος που είπε ή που λέει ότι μπορεί να κάνει όλα μόνος του, κάπου έχασε. Επειδή προσπάθησα πάρα πολλές φορές να κάνω πολλά πράγματα μόνη μου χωρίς να ζητώ βοήθεια, όταν ασχολείσαι με πάρα πολλά πράγματα, που όλοι μας ασχολούμαστε με διάφορα πράγματα στην καθημερινότητα μας, θέλεις τουλάχιστον κάποιον που είναι το element του να σε καθοδηγεί και να σου δίνει τον guidance που πρέπει. Το πρώτο, για να είσαι καλός σε οτιδήποτε κάνεις στη ζωή σου, για να πετύχεις, είναι να το αγαπάς. Πολλά mainstream που είπα, αλλά μόνο να το νιώσεις μπορείς να καταλάβεις τι σημαίνει να αγαπάς κάτι και να το κάνεις επάγγελμα. Γιατί μετά αγαπάς και τα καλά του, και τα κακά του, και τις δυσκολίες του, και το τι μπορεί να φέρει, και το τι μπορεί να σου πιάσει. Ναι, θεωρεί ότι με το να έχεις δική σου δουλειά ή να κάνεις κάτι που αγαπάς, ότι είναι πάντα τέλειο, είναι το ιδανικό. Δεν έχει δυσκολίες, πάντα περνώ ωραία, καμία σχέση. Θεωρώ ότι το να είσαι υπάλληλος κάπου είναι πολλά πιο εύκολο, γιατί απλά να πάεις να κάνεις το χύψη που πρέπει να κάνεις για να πληρωθείς, μετά τέλειωσε. Όταν έχεις κάτι δικό σου όμως, το οποίο το αγαπάς, το οποίο το κάνεις από το μηδέν, έδωσες πολλά, εστερήθηκες πολλά, δεν μπορείς να πεις ότι «οκ, τώρα να τα κλείσω και να φταίξω κάποιον άλλο
αν δεν πετύχει ή αν δεν προχωρήσει ή αν δεν εξελιχθεί. Εσύ φταίεις. Κοίτα, εντάξει, τούτο είναι σαν ειρήνη το πώς το σκέφτομαι, ενώ γενικά ξέρω ότι ό,τι κάνω στη ζωή μου εξαρτάται από μένα και ό,τι έγκαμω στη ζωή μου εξαρτάται πάλι από μένα. Άρα το πώς το σκέφτομαι εκτός δουλειάς, σκέφτομαι και μέσα στη δουλειά. Κάποιος γενικά που θεωρώ ότι που δεν μπορεί να ταυτιστεί με το συγκεκριμένο mindset, δεν ξέρω αν μπορεί να έχει δική του δουλειά. Ενώ προαπαιτείται να έχεις το mindset για να μπορείς να μπεις κάπου μόνος σου και να ξεκινήσεις και να αναλάβεις ευθύνες, να μπορείς να αναλάβεις ευθύνες, αλλά να αναλαμβάνεις και το κόστος της ευθύνης. Μέσα στη μέρα μας ο κόσμος πρέπει να ξέρει ότι πρέπει να έχουμε ένα πρόγραμμα και να κάνουμε split τις προτεραιότητες μας και τα task που πρέπει να έχουμε μέσα στη μέρα. Δεν μπορείς να ξεκινάς μια μέρα με το ό,τι μου έρθει. Μέσα στη μέρα, είτε έχεις δική σου δουλειά, είτε είσαι υπάλληλος κάπου, πρέπει να τη μοιράσεις και να βάλεις τα tasks ανάλογα με τη σειρά προτεραιότητας που υπάρχουν. Ενώ πάντα μπορείς να βρεις έστω μισή ώρα να κάνεις γυμναστική. Αν θέλεις, μέσα στη μέρα σου μπορείς να γυμναστείς. 100%. Δεν θεωρώ ότι μια γυναίκα στον χώρο του fitness αδικείται γιατί δεν έχει τις ίσες ευκαιρίες που μπορεί να έχει ένας άντρας. Προσωπικά δεν το νιώσα ποτέ που την πρώτη μέρα που ξεκίνησα να κάνω τη δουλειά. Έχω και άντρες πελάτες, συνεργάζομαι και με άντρες και με γυναίκες, πάντα. Είχα πάντα το respect και από τους άντρες και από τις γυναίκες. Θεωρώ ότι κάποιος για να μην μπορεί να ανεβεί σε άλλον επίπεδο είναι επειδή δεν το προσπάθησε, δεν θέλει και δεν έβαλε το κατάλληλο effort σε αυτόν στο concept. Δεν είναι θέμα γυναικείου ή ανδρικού φύλου, καμία σχέση. Αυτό που θέλω να πω σε κάποιον που θα ξεκινήσει τώρα το ταξίδι του στον κόσμο του fitness είναι πρώτον να ξέρει για ποιο λόγο το κάνει, δηλαδή να έχει μια clear εικόνα γιατί το κάνει και να θέλει πραγματικά να βοηθήσει ανθρώπους μέσα από το fitness. Πρέπει πραγματικά να νοιάζεσαι για τον άλλον για να μπορείς να τον βοηθήσεις. Είτε σε recovery, είτε σε rehab, είτε στο να χάσει βάρος, είτε στο να βάλει βάρος, είτε στο να γίνει καλύτερος στο ποδόσφαιρο, στο μπάσκετ, whatever. Πρέπει να θέλεις και να αγαπάς να βλέπεις τον άλλον να εξελίσσεται. Ναι, πρέπει να έχουμε μια clear εικόνα, να αγαπούμε αυτό που κάνουμε. I love it. Και ναι. I love it. Πώς νιώθεις? Όχι, καλά. Ήταν ωραία η βόλτα. Βασικά, εμένα ο παρονομαστής μου είναι να θέλεις να εξελιχθείς και να είσαι διαθετημένος να δουλέψεις για το στόχο που θέλεις. Τώρα ο στόχος μπορεί να πρέπει, αν είναι να χάσεις βάρος, αν είναι να βάλεις βάρος, αν είναι να δυναμώσεις, αν είναι επειδή θέλεις να γίνεις πιο γρήγορος κλπ. Για μένα το άτομο που θα έρθει στο γυμναστήριο και θα ξεκινήσουμε μαζί προπονήσεις είναι επειδή θέλει να δουλέψει. Εάν δεν είναι διαθετημένος να δουλέψει, δεν θα μπορούμε να συνεργαστούμε. Δηλαδή, ενώ πρέπει να ξέρει ότι να έρθει και να αρχίσουμε να δουλεύουμε. Και αν δεν είχε την πειθαρχία, να είναι διαθετημένος να την αποκτήσει. Που τούτο εντάξει, ενώ σίγουρα να το βοηθήσω εγώ, αλλά το να έρθει γιατί πρέπει να κάνει 4 ασκήσεις με λάστιχα για να χάσει 3 κιλά και μετά τέλειωσε, δεν υπάρχει περίπτωση. Ενώ γι' αυτόν έχω κάποιες clear ερωτήσεις τις οποίες ρωτώ που πριν και μετά ξεκινούμε. Ναι, αν τις πω όμως, να ξέρει ο άλλος, να είναι προετοιμασμένος με απαντήσεις που να έρθει. Το interview γίνεται στο γυμναστήριο. Η Ειρήνη κάνει interview στους ενδιαφερόμενους πελάτες, αν θέλεις κάνουν οι ενδιαφέρον πελάτες της Ειρήνης. Ναι, γιατί πρέπει να ξέρεις βέβαια με ποιον συνεργάζεσαι. Και εγώ είμαι πάντα clear, δηλαδή γι' αυτό πάντα οργανώνω το plan, τουλάχιστον για το πρώτο phase που ξεκινούμε. Οργανώνω το plan από πριν για να είναι και ο ίδιος ενήμερος για το τι θα κάνει και το τι θα περιμένει.
στα επόμενα, ας πούμε, στις επόμενες 3 με 4 εβδομάδες που να δουλέψουμε μαζί. Ειρήνη, σε ευχαριστώ πάρα πολύ για τη συνέντευξη σου σήμερα. Είμαστε top. Είμαστε top.